Γεια σας. Δεν μας έφτανε ο καύσωνας τέλος Ιουλίου, ακολούθησε δυνατός αέρας διαρκείας τον Αύγουστο. Πρωτόγνωρο τέτοια διάρκεια για την περιοχή. Δεν θυμάμαι να ξανά έχει συμβεί. Και μάλιστα να μην σταματάει τη νύχτα καθόλου. Με τέτοιες συνθήκες δεν μπορώ να ψεκάσω τις ελιές, οπότε περιμένοντας να σταματήσει ο άνεμος, συνεχίζω να ποτίζω όπου μπορώ τα δέντρα, κουβαλώντας με το βιτίο το νερό, το οποίο το αντλώ από τη στέρνα που έχω στην αυλή. Σε κάποια κτήματα τα δέντρα ζορίζονται πολύ από την ξερασία. Ζάρωσε ο καρπός και ο αέρας αρχίζει να τον ρίχνει κάτω. Άσχημο θέαμα και μου θυμίζει τα περσινά που πριν αρχίσω να μαζεύω τις ελιές, έριξε κάτω το 10% του καρπού. Το μόνο καλό είναι ότι με τέτοιο αέρα και με ζαρωμένες τις ελιές δεν έχουμε επίθεση από τον δάκο ακόμη. Αλλά πρέπει να προλάβω να τις ψεκάσω με αμινοξέα πρώτα και μετά να ξαναπεράσω άλλη μια βόλτα για να τους εφαρμόσω ένα ορυκτό να ασπρίσουν για προστασία από τον δάκο και από τον ήλιο. Όσο περνάνε οι μέρες με αμύωδο τον άνεμο, εγώ συνεχίζω να ασχολούμαι με το κόψιμο των άγριων βλαστών όπου χρειάζεται και το φαρμάκωμα των πουρναριών που είναι αδιάκοπος ο αγώνας μαζί τους. Και με αυτά φτάσαμε μέσα Αυγούστου και επιτέλους σταμάτησε ο αέρας. Αλλά τα προγνωστικά τώρα δείχνουν βροχές για το χωριό. Μακάρι, λέω, και αποφασίζω να περιμένω, αν και εγώ δεν πιστεύω ότι θα βρέξει. Ξεκίνησα λοιπόν πάλι να κόβω αγριλίδια, να ψιλοκλαδεύω και να κάνω και μερικά μπολιάσματα. Εν τω μεταξύ για τον καιρό δεν είχα άδικο. Τα σύννεφα έρχονταν πάνω από το χωριό, αλλά μετά έφευγαν λες και έπαιζαν μαζί μου. Δεν έριξε ούτε σταγόνα. Αποφασίζω λοιπόν 20 Αυγούστου να ξεκινήσω. Εγώ δεν παραλείπω ποτέ να πάρω τα σωστά μέτρα ασφαλείας για την υγεία μου και ας μην ρίχνω εντομοκτώνα. Βέβαια, με αυτή τη ζέστη είναι φοβερή δοκιμασία η ιστορή ψεκασμού, τα πλαστικά γάντια και η full face μάσκα. Γι' αυτό έχω πάρει μαζί μου πολλά πουκάμισα για να αλλάζω συνέχεια και πολλά μπουκάλια με νερό. Ξεκίνησα λίγη ώρα νωρίτερα το ψέκασμα, αυτό όμως έχει κόστος. Δεν περιγράφεται η ζέστη μέσα στη στολή ανεβοκατεβαίνοντας τα κατσάβραχα. Ήρθα και στέγνωσα. Στέγνωσαν όμως και οι ελιές από την ξηρασία. Έχουν αρχίσει ήδη να ζαρώνουν. Ακόμη όμως έχουν αντοχές. Αλλά πρέπει να βρέξει κάποια στιγμή για να βγουν πέρα μέχρι τέλος. Εδώ είναι παιχνίδι το ψέκασμα. Είναι επίπεδο το κτήμα και σωστά κλαδεμένες οι ελιές, οπότε φεύγει γρήγορα η δουλειά χωρίς δυσκολία. Όσο περνάει η ώρα, δροσίζει και καλυτερεύουν οι συνθήκες όσο να είναι. Δουλεύοντας με αυτόν τον τρόπο σε 2 μέρες, πέρασα τα περισσότερα κτήματα. Είχα και μερικές απώλειες από τον αέρα, αλλά δεν είναι σοβαρές. Πάντα συμβαίνει όταν έχουμε πολύ δυνατές ρηπές αέρα. Υπολόγισα ότι έριξα 7,5 κιλά ευρώ σε κάθε δέντρο. Τώρα πρέπει να περάσουν 3 μέρες τουλάχιστον για να ρίξω ένα χέρι σκόνη στις ελιές. Εν τω μεταξύ η στέρνα άδειασε. Δεν γέμιζε βέβαια μέχρι πάνω, έχανε σιγά σιγά. Γι' αυτό πρέπει να κατέβω τώρα κάτω, να εκτιμήσω τη ζημιά και αργότερα να την επισκευάσω. Γιατί όπως πάνε τα πράγματα θα διψάσουμε σε λίγο καιρό. Σας βλέπω να ξαναπάμε στα πηγάδια. Περιμένοντας, εξακολουθώ να κόβω αγριλίδια όπου χρειάζεται, να διαμορφώνω σιγά σιγά και τα λέμαργα στα κλαδιά. Έκανα δε και μερικούς εμβολιασμούς σε αγριλιές. Έκανα επίσης και άλλη μια πατέντα στο τραπέζι μεταφοράς, γιατί οι ρόδες του ήταν μικρές για ίσια πατώματα. Αλλά εδώ το δουλεύω σε ανώμαλο έδαφος και τραντάζει. Έβαλα λοιπόν τις 12 ρόδες από το παλιό ψεκαστικό, κόβοντας τα προστατευτικά σίδερα και τοποθετώντας τις μεγαλύτερες ρόδες μπροστά. Για πίσω αγόρασα άλλες 2 και τις έβαλα. Τώρα κυλάει καλύτερα και περνάει άνετα από την ποδιά της πόρτας. 26 Αυγούστου αποφάσισα να ξεκινήσω. Μόλις έφτασα, έριξε μερικές σταγόνες και φοβήθηκα να το ρίξω. Ευτυχώς, γιατί μόλις γύρισα σπίτι, έπιασε μια μπόρα. Η χαρά μου κράτησε λίγο, γιατί σε 5 λεπτά σταμάτησε. Πήγα σε ένα κτήμα να δω πόσο βαθιά πήγε το νερό και κοιτάξτε, ούτε βρεγμένο χώμα δεν βρήκα. Την άλλη μέρα ήρθε η ώρα για την μεγάλη πρεμιέρα. Ξεκίνησα να ψεκάζω τις ελιές με ορυκτό σκόνη. Αυτό θα αποθαρρύνει τον δάκο να προσγειωθεί και να γεμίσει αυγά τις ελιές και θα πάει όπου είναι καθαρές και φουσκωμένες. Στο γείτονα δηλαδή. Η σκόνη βοηθάει και στη ζέστη, γιατί αντανακλώνται οι ακτίνες του ήλιου. Είναι φυσικό προϊόν και δεν είναι καθόλου τοξικό, γι' αυτό και δεν παίρνω καλά μέτρα προστασίας. Η σκόνη δεν θα φτάσει στο ηλιοτριβείο, γιατί με τις βροχές θα ξεπληθεί σιγά σιγά. Το μόνο που με προβληματίζει είναι ότι αν δεν βρέξει μέχρι το Σεπτέμβριο που θα ψεκάσω, θα δυσκολευτεί να απορροφήσει το κάλιο το δέντρο. Αλλά τι να κάνουμε, ουδέν καλό να μην γες κακού. Θα δούμε. Μια εμπειρία ακόμη είναι και αυτό. Κάθε χρόνο κάτι μαθαίνω. Έτσι λοιπόν τέλειωσε και ο Αύγουστος. Μέχρι τώρα 10 Σεπτεμβρίου που ετοιμάζω το βίντεο δεν υπάρχει βροχή στον ορίζοντα. Θα τα ξαναπούμε αρχάς Οκτωβρίου. Γεια και χαρά σας.